Ο Χριστός πέθανε για μας. Ο Χριστός αγάπησε τους πάντες, από τις πόρνες, τους κλέφτες, όλους τους αγκάλιασε. Για όλους είχε τον καλό λόγο. Μόνο μια φορά βγήκε από το στόμα του Χριστού μια απίστευτη κουβέντα. Μια τρομερή κουβέντα. Ένας ανατριχιαστικός λόγος. Μια και μοναδική φορά ο Χριστός είπε έναν άνθρωπο σατανά. Και ποιον άνθρωπο είπε? Σατανά. Τον Απόστολο Πέτρο. Το πολύ το κυρελέσον το βαριέται και ο Θεός. Δεν λέει έτσι, η φράση είναι το πολύ το κυρελέσον το βαριέται και ο παπάς. Πάμε κάθε Κυριακή στην εκκλησία και μας λένε φανατικούς χριστιανούς. Νηστεύουμε, εγκρατευόμαστε και μας λένε ότι είμαστε ακραίοι χριστιανοί. Τι απαντάμε σε εκείνους που μας ηρωνεύονται και μας λένε υπερβολικούς? Σε μια πρωτοσούλα τόσιδα έχει βάλει 100 φορές μέσα, μας λένε έτσι, μας λένε αλλιώς, μας λένε ετούτο, μας λένε εκείνο. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτόν που έκανε αυτή την ερώτηση. Για ποιον ζει? Για τους γείτονες? Τι θα πούνε οι γείτονες για εκείνον? Για τον κάθε φίλο και την κάθε φίλη τι θα πούνε για εκείνον? Αυτό μας απασχολεί συνέχεια. Τι θα πει ο ένας, τι θα πει ο άλλος? Αυτά θα μας ενδιαφέρουν. Τι θα πει η κουμπάρα και τι θα πει η συμπεθέρα και τι θα πει η θιασπήρανε και η θιαμίτσανε και η θιακότσενα, ή ο οποιοσδήποτε γίνεται θιασπήρανε και θιαμίτσενα. Μας ενδιαφέρει εκτός από το τι θα πει ο Θεός και το τι θα πούν οι άνθρωποι του Θεού για μας. Τι θα πει για μας κάποιος άνθρωπος της προκοπής, κάποιος άνθρωπος που αξίζει να του δώσουμε σημασία, να τον προσέξουμε, να σκεφτούμε και να υπολογίσουμε τη γνώμη του. Όχι ότι θα πει ο καθένας. Ακόμα και όταν ο καθένας είναι αντίθετος με την πίστη μας, αντίθετος με την ιστορία μας, αντίθετος με την πατρίδα μας. Οι λόγοι αυτών δεν θα πρέπει να μας ενδιαφέρουν καθόλου, ακόμα και αν είναι φίλοι μας. Μπορεί να συνεργαζόμαστε, μπορεί να κάνουμε παρέα, αλλά να έχουμε και ένα καλαθάκι αχρήστων για να ρίχνουμε εκεί μέσα τις εξυπνάδες και τις απόψεις ορισμένων. Ένας μεγάλος Ιταλός, ο Γαριβάλντι, ένας όλη την Ιταλία, φιλέλληνας, αγάπησε την Ελλάδα όσο ελάχιστη. Είπε κάτι τόσο ωραίο μέσα στην Ιταλική Βουλή που σηκώθηκαν και τον χειροκροτούσαν ακόμα και το αντίθετο κόμμα. Χάρηκε? Όχι, δεν χάρηκε. Όταν είδε ότι τον χειροκροτούσαν αυτοί που δεν συμφωνούσαν μαζί του, όταν σταμάτησαν όλοι, σηκώνεται και λέει «Τι κακό είπα για την πατρίδα μου και με χειροκροτάνε οι εχθροί της?» Και σκεφτείτε του πόσο σοφή κουβέντα. Δεν έχει σημασία αν σε επενεύει κάποιος. Ποιος είναι αυτός που σε επενεύει? Ποιος είναι αυτός που λέει καλά λόγια για σένα? Όχι μας ηρωνεύονται, μας λένε υπερβολικούς, μας λένε ότι είμαστε ακραίοι, μας λένε φανατικούς. Τι να πούμε εμείς? Εμείς να πούμε σκασίλα μας. Αυτοί είμαστε. Αυτός είμαι. Και αν σ' αρέσω, αν δεν σ' αρέσω, τη βόλτα σου. Να πας να βρεις άλλους που να σ' αρέσουν. Γιατί να μας αρέσει δηλαδή η γνώμη του καθενός? Δεν καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να ντρεπόμαστε όταν μας επενούν ορισμένοι? Σημαίνει ότι κάτι κάναμε κακό και τους άρεσε. Να ανησυχούμε όταν μας επενούν κάποιοι άνθρωποι. Τι έκανα και του άρεσε εκείνου? Γι' αυτό ακριβώς λέει ο Απόστολος Παύλος κάτι τόσο ωραίο. «Ή ανθρώπης ήρεσκον δούλος Χριστού ούκαν ήμην». Αν με ενδιέφερε να αρέσω σε ανθρώπους, δεν θα ήμουνα δούλος του Χριστού. Δεν θα ήμουνα χριστιανός. Μόνο ο Απόστολος Παύλος το λέει? Όχι, το λέει και ο ίδιος ο Χριστός. Ο Χριστός πέθανε για μας. Ο Χριστός αγάπησε τους πάντες, από τις πόρνες, τους κλέφτες, όλους τους αγκάλιασε.
Για όλους είχε τον καλό λόγο. Μόνο μια φορά βγήκε από το στόμα του Χριστού μια απίστευτη κουβέντα. Μια τρομερή κουβέντα. Ένας ανατριχιαστικός λόγος. Μια και μοναδική φορά ο Χριστός είπε έναν άνθρωπο σατανά. Και ποιον άνθρωπο είπε? Σατανά. Τον Απόστολο Πέτρο. Το χωράει το μυαλό σας? Τον Απόστολο Πέτρο, τον Απόστολο του που τον διάλεξε, τον είπε σατανά. Γιατί του είπε αυτή τη φοβερή κουβέντα? Είπαγε ο πίσω μου σατανά, είπε στον Απόστολο. Γιατί? Ότι ου φρονείς τα του Θεού, αλλά τα των ανθρώπων. Δεν σκέφτεσαι αυτά που θέλει ο Θεός, αλλά σε ενδιαφέρουν αυτά που λένε οι άνθρωποι. Λοιπόν, θα έχετε όλοι ένα μεγάλο ζευγάρι, πολύ μεγάλο ζευγάρι, παλιά παπούτσια, για να τους γράφετε εκεί. Στα παλιά σας τα παπούτσια. Αυτό μας έλειπε, να μας επενούν οι εχθροί της πίστεώς μας. Αυτό μας έλειπε, να μας επενούν οι εχθροί της πατρίδας μας, οι εχθροί της ιστορίας μας, οι εχθροί του σπιτιού μας. Γι' αυτό είναι φοβερό αυτό που λέει. Μας λένε το ένα, μας λένε τ' άλλο, μας λένε τ' άλλο. Αυτό σημαίνει ότι όταν ο διάβολος είναι ενοχλημένος από σένα, κάνεις κάτι καλό και θα πρέπει να είσαι ευχαριστημένος. Πολύ απλά τα πράγματα. Θα κοιτάμε να αρέσουμε στον Χριστό και στους ανθρώπους του Χριστού και όχι στον διάβολο και στους ανθρώπους του διαβόλου. Χωρίς να σημαίνει ότι πάντα αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να μας κάνουν κακό. Ότι το κάνουν επίτηδες. Μπορεί να είναι και αυτοί πλανεμένοι, μπορεί να μην ξέρουν, να είναι σε άγνοια. Δεν θα μισήσεις τον άνθρωπο. Τις απόψεις του θα γράψεις στα παλιά σου τα παπούτσια, όχι τον άνθρωπο. Τις εξυπνάδες του, γιατί μπορεί να σπάνε και πλάκα. Όταν βλέπουν ότι κάτι μας ενοχλεί, επιμένουν και εκείνοι για να γελάσουν. Γι' αυτό και εσείς μην προσφέρεστε για κοροϊδία. Να μάθετε κι εσείς να απαντάτε με δούλεμα. Σου λέει εκείνος έτσι, δούλεψε τον κι εσύ. Μην τα παίρνετε και όλα στα σοβαρά. Είναι απλά τα πράγματα.